παγκόσμιο του Αρτενιού, το τελευταίο διάστημα η ομάδα μας έχει καταλάβει πως υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι ζουν στον αρδικό χώρο, που έχουν επιλέξει, δηλαδή σαν να λέμε κατ' επιλογή, να μην δουν τη σειρά off-campus του Prime. Και μου λες, μπορεί εσένα να μην σ' αρέσουν οι ρομαντικές σειρές. Το ακούω. Δεν θες όμως να μάθεις για ποιο λόγο τουλάχιστον 4 από τα τραγούδια που ακούς στο Spotify έχουν αλλάξει βίντεο κλιπ και το βίντεο κλιπ αυτό είναι αυτούσια σκηνή της σειράς. Δεν θες να μάθεις γιατί το On The Floor της J-Lo είναι πάλι viral. Μου λες τώρα εσύ, δεν σε απασχολεί ούτε η μουσική, δεν σε απασχολούν οι σειρές, δεν σε απασχολεί η μουσική. Το κουτσιμπολιό σε απασχολεί, διότι έχει πάρα πολύ. Και το πιο βασικό, δεν θες να μάθεις για ποιο λόγο μια σειρά είναι τόσο viral, που ενώ η πρώτη σεζόν τελείωσε, βασικά προβλήθηκε Μάιο, τα γυρίσματα της δεύτερης ξεκίνησαν κατευθείαν τον Ιούνιο. Πιστεύω θέλεις. Πιστεύω θα τη δεις. Και θα περιμένεις πώς και πώς να βγει η δεύτερη σεζόν. Μπες τώρα και τσέκαρε το άρθρο μας στο Art News. Φιλάκια πολλά.